Όχι, Σάσα, όχι. Όλα μπορώ να τα δεχτώ, αυτό όχι. Ποιο, τον έχει ο Αντώνης γκόμενα? Τον έχει αυτή τη συγκεκριμένη γκόμενα. Την Ελένη Γιούλμπατς. Μη μου το λες, αυτό το όνομα μου τρυπάει τα αυτιά. Αφού έτσι τη λένε, πώς θα την πω. Αυτή, παιδάκι μου, και μόνο λόγω ονόματος έπρεπε όταν είχε να την κοιτάξει, δηλαδή. Τι της βρήκε, ήθελα να ξέρα. Ήθελε, ναι, είχε την Τωρίτα. Ήθελε πιο όρημη, είχε σένα. Σωστά. Αυτό το σούργελο τι το ήθελε. Τώρα να σε ρωτήσω, εσύ για την Τωρίτα κόπτεσαι ή για τον εαυτούλη σου? Μα δεν καταλαβαίνεις, Σάσα μου. Εδώ σηκώμαστε οικογενειακός και μάνα και κόρη. Με σε ξεφτέλησε ένα τσακλοκούδουνο. Α, δεν είναι μόνο αυτό. Μια εργάτρια του εργοστασίου σας πήρε τον άντρα μέσα από τα χέρια. Βέβαια, είναι και ταξικό το θέμα. Από όποια να το πιάσει βρωμάει. Κατάλαβες η Ελενίτσα. Μη μου το λες αυτό το όνομα, να χαρείς. Καταφωνεί. Ήρθε η ώρα να ξεπλύνω την τροπή της οικογένειας. Βρε την Ελένη, βρε την Ελένη. Λοιπόν, Ελένη, τι άλλα νέα? Τι άλλα, τα ίδια. Εσείς τα δικά σας? Χριστίνα, τα δικά μας. Άκουσε, Ελένη. Θέλω να σου πω κάτι χωρίς να με παρεξηγήσεις. Εγώ ξέρεις πως σε βλέπω. Καλέ αστιεύεστε, πώς δεν ξέρω, σαν κόρη σας. Σαν αδερφή μου ήθελα να πω. Χριστίνα, στο ψητό. Άκουσε, μικρή μου Ελένη, έχεις κάνει ένα σφάλμα στη ζωή σου. Ένα σφάλμα που μπορεί να το πληρώσεις πολύ ακριβά. Τι έκανα? Αγάπησες εκείνον που δεν έπρεπε. Πού ξέρετε εσείς ποιον αγάπησα εγώ? Όλα τα ξέρουμε εμείς και τι ώρα τον βλέπεις και που πάτε και βγάζετε τα μάτια σας. Παναγία μου! Αυτός ο άντρας, Ελένη, δεν χρειάζεται να λέμε ονόματα. Τάχει με την κόρη μου. Τάχει με την κόρη σας! Δεν το ξέρεις, για γάμο πάνε. Αχ, θα τρελαθώ! Κοίτα που κάνει την ανήξερη. Λοιπόν, λέγε πόσα. Τι πόσα? Πόσα θες για να βγεις από τη ζωή του. Θα με πληρώσετε για να χωρίσω? Λέγε πόσα. Α, με προσβάλλετε. Κάτσε κάτω, μωρή, που σε προσβάλλουμε. Έχω μία αξιοπρέπεια εγώ. Όταν πήγες να χωρίς το ζευγάρι δεν είχες αξιοπρέπεια. Αντροχωρίστρα. Α, ως εδώ και μη παρέκει. Αντώνη. Ελένη, τι ζητάς εσύ εδώ? Αντώνη. Τώρα, Ελένη, μισό λεπτάκι, έρχομαι. Έτσι και βγάλεις άχνα θα σου στρίψω το λαρίκι. Είναι τρελή, θα το κάνει. Λοιπόν, πώς από εδώ? Είδε φως και μπήκε. Ναι, έτσι είμαι εγώ, άμα το φως μπαίνω. Ναι, σαν τα κουνούπια ένα πράγμα. Τι άλλα νέα? Μην κάθεσαι, Αντώνη μου, καθόλου. Πήγα να πάνω να δεις την αραβωνιαστικιά σου. Ναι, ακριβώς. Έχει τόσο καιρό να σε δει. Τόσο καιρό, από το πρωί έχει να με δει. Από το πρωί θα έχει μαραζώσει το καημενούλι. Ναι, σβέλτα, σβέλτα. Έλεγα να κάτσω, να πούμε κανένα δύο κουβέντες. Τι κουβέντες, εδώ λέμε γυναικεία πράγματα. Για συνταγές, και ντύματα. Αντώνιο Μπαντέρας. Τότε εντάξει, σας αφήνω. Τσάου, Έλεν. Πού πας? Δεν τελειώσαμε ακόμα, Ελενίτσα. Αφήστε με να φύγω. Το καλό που σου θέλω να ξεχάσεις για πάντα αυτόν τον άντρα. Αλλιώς θα μπλέξεις πολύ άσχημα. Εμείς θα παρακολουθούμε κάθε σου βήμα. Σκιά σου θα γίνουμε. Χριστέ μου, πού έμπλεξα στη συμμορία? Ναι, ακριβώς. Είμαστε, αν έχεις ακουστά, η χείρα και η ζωντοχείρα. Πώς λέμε ο ψηλός και ο κοντός? Κι αν δεν κάνω αυτό που μου λέτε? Μία που δεν έκανε ότι της λέγαμε την ξέβρασε τυχαία το κύμα στην Αίγινα. Μια άλλη ανυπάκουη εξαφανίστηκε μυστηριωδώς πριν 3 χρόνια. Βρέθηκε κάτω από το σταθμό Λαρίσης τώρα που σκάβουνε για το μετρό. Γκέγκε. Γκέγκε. Τώρα μπορείς να πηγαίνεις. Καλή τύχη, Ελένη. Και να προσέχεις. Του Αγίου Ιλαρίωνος σήμερα. Βοήθειά μας. Το ρήμαξες το σικαλάκι, τετράπαχη θα γίνεις. Τι πειράζει? Και ποιος θα γυρίσει να σε κοιτάξει όταν θα έχεις γίνει σαν φορικτό? Εγώ θα βρω άντρα που του αρέσουν τα πιασίματα. Καλημέρα. Πρωινή, εγγονή μου. Θα πιεις καφέ? Άπαπα, τίποτα. Ένα κρουασάν? Τίποτα, θα πιω ένα χυμό. Βλέπεις τις κοπέλες που προσέχουν τη σιλουέτα τους. Τις βλέπω. Πάω να φέρω τα αμυγδαλωτά. Για που το έβαλες πρωί-πρωί? Πριν από καιρό μας είχαν φέρει στο σύλλογο μια φώκια τραυματισμένη, το Θοδωρή. Τον περιποιηθήκαμε, έγινε καλά και από τότε τον έχω υπό την προστασία μου. Περνάτε τη μέρα σαν ζευγαράκι. Κάτσε να στο δείξω. Δεν είναι γλύκα? Ήταν ανάγκη να φιληθείτε για τη φωτογραφία. Καλή, το λατρεύω. Μα τη φώκια, κοριτσάκι μου. Και για κοντά του νιώθω ευτυχισμένη. Ποιος καλέ σε κάνει ευτυχισμένη? Έλα να σου πει για το Θοδωρή. Είναι έξυπνος, αγαπησιάρης, έχει χιούμορ. Καλό παιδί ακούγεται. Αλλά μαδάει. Ασπασία, αυτός είναι ο Θοδωρής. Παναγία μου! Τι ερπετό είναι αυτό? Δεν είναι ερπετό, ασπασία, φώκια είναι. Η φώκια είναι θηλαστικό. Καλέ, αυτό είναι γλιώδης, χαμένο.
Αμολάει και σάλι όταν περπατάει. Φώκια είναι, Ασπασία, δεν είναι σαλιγκάρι. Μωρή, αυτό το πράγμα πας και αγκαλιάζεις. Δεν έχεις αγκαλιάσει φώκια, γι' αυτό μιλάς. Ο Θεός να μην μου το φυλάει, η Παναγία μου. Αγάπη μου, μπουκάκι μου. Τα μισά από αυτά που λέει στη Φώκια να τα έλεγε στον Αντώνη, δεν θα γύρναγε με τη μία και με την άλλη. Είδατε που καταλήγουν αυτές που δεν τρώνε. Στα ερπετά. Ενώ εγώ θα βρω άντρακλα με 2 πόδια και 2 χέρια. Καλέ! Σιγά μωρέ, τι έπαθες? Τίποτα, κάτι σκεφτόμουν. Κι εγώ που περίμενα να μου πεις πώς πέρασες χτες. Πού? Στη Μαρκάτου δεν έχεις πάει? Πού το ξέρεις εσύ αυτό? Το είπανε στις ειδήσεις, έκτακτο δελτίο. Τι που το ξέρω, μωρή, εσύ δεν μου το πες. Α, εγώ στο είπα. Λοιπόν, για λέγε, τι έγινε, σε περιποιηθήκανε? Α, από περιποίηση, άλλο τίποτα. Σόπα, μη μου πεις. Αφού να φανταστείς δεν με αφήνανε να φύγω, με το ζόρι με κρατάγανε, δηλαδή οι μελανιές μου κάνανε. Α, τέτοια αγάπη. Ναι, μ' αγαπάνε πολύ. Μπράβο, βρε, μπράβο. Να δούμε πού θα βγει αυτή η αγάπη. Δεν μου λες, σου είπε ο Μανώλης για την ταβέρνα? Ποια ταβέρνα? Είπαμε με τον Αντώνη να μαζευτούμε έτσι μια παρέα. Εδώ στο ταβερνάκι στο χωριό. Ποιοι δηλαδή? Εσύ, εγώ, ο Αντώνης με την Ντορίτα. Α, θα είναι και η Ντορίτα. Αφού θα είναι ο Αντώνης. Σωστά. Είπαμε επίσης και στο Λουκά και στη Σόφη. Και αν μας καταδεχτεί, θα έρθει και η Μαρκάτου. Η Μαρκάτου? Εσύ δεν κομπλάρεις, με τη Μαρκάτου είσαστε κολλητές. Σιαμές. Να σου πω, το ξέρει η Μαρκάτου ότι θα είμαι κι εγώ. Ώστε θα είναι και η Ελενίτσα. Ναι, κάνει παρέα με τα παιδιά, με τον Μανώλη και τον Αντώνη. Ο Αντώνης έχει την Τωρίτα, δεν χρειάζεται παρέες. Αλλά μην το κάνουμε τώρα, είναι σωστό εγώ να τρέχω σε ταβέρνα. Γιατί πού είναι το κακό? Τόσο δύσκολο το βλέπω, πάντως θα το σκεφτώ. Άμα είναι, θα πάω και στη φίλη μου τη Σάσα. Α, μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, στην αποθήκη θα με με χρειαστείς. Ναι. Έλα, Σάσα. Ετοιμάσου, έχουμε έξοδο. Ταβέρνα. Πολύ και διάφοροι. Θα είναι και η Ελενίτσα. Και θα πάνε στην ταβέρνα και οι 3. Μάνα, κόρη και γαμπρός. Και τι ταβέρνα είναι αυτή? Γύρευε την καταγόγη. Αχ, που καταντήσαμε. Πάστε, έρχεται. Δεν φάνε την Τωρίτα? Όχι. Θα βγείτε, Ναι, λέμε να πούμε. Για πού με το καλό? Θα μαζευτούμε μια παρεούλα να πάμε σε μια ταβερνέτσα. Ωραία, ωραία. Θα είναι κι άλλες χείρες. Πού θες να καταλήξεις? Όχι, λέω. Στο νεκροταφείο δεν πήγες μια φορά με την κόρη σου και τον γαμπρό σου. Τι να πάμε να κάνουμε στο νεκροταφείο, καλέ? Την ακούς, Ασπασία? Α, μη με ανακατεύετε εμένα. Τόσο γρήγορα ξεχάστηκε αυτός ο ήρωας. Γρήγορα είναι 10 χρόνια. Αλίμονο σε αυτόν που πάει. Εσύ δεν ανακατεύεσαι, την κουβεντούλα στην πετάς όμως. Δεν είμαι και μουκή. Δυστυχώς. Νοπό είναι ακόμα το χώμα που το σκεπάζει. Μα αφού πας και το ποτίσεις κάθετες και λίγο, λες και μπαρτέρι πια. Πάψε βλάσφημη. Ούτε ιερό ούτε όσιο δεν έχεις πια. Άμα έρθει η Ντορίτα, στείλτε την αμέσως απάνω, Άμα δεν πάθω τώρα το εγκεφαλικό, δεν θα το πάθω ποτέ. Και όλοι την είχαν για υπόδειγμα χείρας. Ορίστε τα χαΐρια της. Σήμερα ταβέρνα, Αύριο μπουζούκια. σε μια εβδομάδα θα μας γράφουν οι εφημερίδες. Γεια σας. Πού είσαι εσύ, καλέ? Άργησε, ξεχάστηκα μόνο παίζοντας με το Θοδωρή. Έπαιζες με το Θοδωρή. Πήγαινε να πλύνεις τα χέρια σου γρήγορα. Η μάμα που είναι? Η εύθυμη χείρα. Απάνω στολίζεται. Πάω να προλάβω κι εγώ. Η μάνα τρέχει στα καπηλιά, την κόρη να ραβερίζεται με μια φώκια. Αχ, και μη χειρότερα να λέμε. Αχ, Αγία μου Μαρκέλα, πες μου, πώς θα αντέξω πια? Πόσο σας λέει? Άντε, βίβα! Πάμε ακόμα, σε παρακαλώ. Πάντα τέτοια, πάντα να μας να πίνουμε. Λοιπόν, παιδιά, όπως είπαμε, εγώ με τον Μανώλη καμία σχέση, μόνο με τον Αντώνη θα μιλάω. Εντάξει, τα είπαμε, Φερνέλη. Δεν θα μας εξηγήσεις το γιατί. Υπάρχει λόγος, μην επιμένεις. Γεια σας! Τι κάνετε? Κυρία Μαρκάτου. Κάνετε. Αναλάκι, καλά είσαι? Λουκά μου, καλά. Σάφη μου, μια χαρά σε βλέπω. Καλώς ήρθατε. Σας βρήκαμε. Την Ελένη, την γνωρίζετε, Α, εδώ είσαι, Ελένη, δεν σε πρόσεξα. Μίγα είμαι. Αλογόμηκα. Αντώνη, βάλε μου κρασάκι. Εδώ είναι, καλέ, δίπλα σου. Α, δεν κάνει. Τη γυναίκα πρέπει πάντα να την σερβίρει ο άντρας. Ποτέ μόνη της. Ποιος το λέει αυτό, καλέ? Το σαβουάρ μπίπε. Ξέρει και από σαβουάρ το τσόκαρο. Λοιπόν, για πείτε μου τώρα, τι θα φάτε, Άνθρωπο εγώ. Καλά, ένα μπομφιλέ. Και εγώ. Καλοψημένο και ζουμερό, σαν και σένα. Σκάσε, μωρή, για άλλο λόγο ήρθαμε εδώ. Καλά, βρε ξεχάστηκα. Καλώς την κούκλα μου.
Φτάνουν οι πανηγυρισμοί. Όχι, θα το φωνάξω να το ακούσει ο κόσμος. Έχω μία κόρη κούκλα. Πολύ ωραίο. Φτάνει, ρεζίλη με έκανες. Ρε Σόφη, πες, δεν σε φρικίβησα. Α, ίδια, η Μαρή Σαντάλη. Άρα να φας τη γλώσσα σου, η κόρη μου σαν νεράιδα. Τι θα πάρετε? Τι έχετε για vegetarian? Πώς είπατε? Μια σαλάτα φέρτες. Ναι, μια σαλάτα νισουάζ. Μια χωριάτικη φέρτης, παιδί μου, με ντοματούλα, ριγανίτσα, κρεμμυδάκι, βάλει και καμιά θρούμπα μέσα. Γιατί δεν με αφήνεις να παραγγείλω όπως θέλω? Ντορίτα μου, πού νομίζεις ότι βρίσκεσαι? Είσαι και στην Ντορίτα μου λίγο ιδιόρυθμη. Σ' όποιον αρέσω. Στους άντρες το θέμα είναι να αρέσεις. Μπα, και για να αρέσω στους άντρες πρέπει να φάω κοντοσούβλι. Κοντοσούβλι, όχι, αλλά μια γαρδούπα. Χριστίνα, δοκίμασε να δεις τι ωραία σπλήνα. Έλα. Με στη μια, έτσι. Άντε στην υγειά μας. Ένα και το δεύτερο. Γεια μας. Όπα! Γεια σου, Λένα. Κρατάτε τη μεράκλωσια. Άντε, καλή νότα. Ελένη. Μπράβο, Ελένη. Αντώνη, σήκω να με χορέψεις. Αντώνη, αλλά σήκω, συνόδεψε. Έλα, Αντώνη. Η Ελένη είναι αυτιά. Όχι, αυτό παραπάει. Όπως έφτασες στο χτες. Ντορίτα, σηκώ να φύγουμε. Η σαλάτα μου. Σήκω με κάτι που σου λέω τώρα. Χριστίνα, πού πας? Αυτό ήτανε, παίρνω την κόρη μου, παίρνω και τον γαμπρό μου και φεύγουμε. Τι έγινε, καλέ? Τελείωσε το θέαμα. Γύρνα τα τραπέζια και το μαζεύει δικό σου. Πάμε να φύγουμε. Πάμε. Χώρασε. Δεν κατάλαβα. Άντε, στην υγειά μας. Πάντα τέτοια. Δεν φτάνει που μας το κουβάλισε στην ταβέρνα το τσουλί. Σαλιάζεις με την ώρα μπροστά στα μάτια μας. Άστο ναι, μάμα, δεν αξίζει τον κόπο. Μισό λεπτό, είστε σίγουρες? Μιλάτε για την Ελένη. Δεν μπορώ να τα ακούω αυτό το όνομα, δεν μπορώ. Μα η Ελένη τα έχει με το Μανώλη. Και με το Μανώλη. Μωρέ, μπράβο σου, ξέρει η Ελένη. Πρέπει να τρελαθεί και οι δύο, τα παιδιά πάνε για γάμο. Και εσύ θα είσαι ο κουμπάρος. Α, θα παίξει και οι δύο, μάνα και κόρη, δεν ξέρετε τι λέτε. Δεν βγάλε μας και τρελές τώρα. Εσύ δεν ήξερα ότι ζηλεύεις τόσο πολύ. Σιγά τα μούτρα που θα ζηλέψω. Μωρό μου, για αυτά τα μούτρα άλλες γυναίκες κόβουνε τις φλέβες τους. Ναι, και ποιες είναι αυτές οι ηλίθιες? Τώρα δεν καταλαβαίνω γιατί συνεχίζει αυτή τη χυδαία συζήτηση. Σωστά. Αρκετά χαμηλά έπεσα απόψε. Τι έγινε, ζηλέψαμε την Ελενίτσα? Δεν είσαι καλά, αγόρι μου. Δεν γεννήθηκε ακόμα η γυναίκα που θα τη ζηλέψω εγώ. Βρε κουτό. Αφού εσύ ξέρεις ποια αγαπάω εγώ, Δεν ξέρω, αυτό είναι που έχω μπερδέψει τώρα τελευταία. Μα είναι δυνατόν εγώ να βάλω ποτέ την Ελενίτσα πάνω από σένα? Αν ήξερες πώς αισθανόμουν όση ώρα σε έβλεπα να ξυλεμίζεις στο ποτήρι. Έτσι, Εγώ πώς λες να αισθανόμουν όταν σε βλέπω να τρως από το ίδιο πιάτο με τον Λουκά? Δεν κατάλαβα. Κακό είναι δηλαδή που δοκίμασα τη σπλήνα που μου πρόσφερε ο άνθρωπος. Α, εσένα όποιος σου προσφέρει τη σπλήνα του την τρως. Δεν έφαγα οποιοδήποτε τη σπλήνα, του Λουκά τη σπλήνα έφαγα. Άμα ήσουν εντάξει, θα τρώγες τη δική μου τη σπλήνα. Μου πρόσφερες τη σπλήνα σου και δεν την έφαγα. Δηλαδή τι ήθελες, μπροστά σε όλο τον κόσμο να σου προσφέρω τη σπλήνα μου? Δεν είναι αντέχω αυτή την κουβέντα με τις σπλήνες, θα κάνω εμετό. Έτσι μου έρχεται μερικές στιγμές, θα τα βροντίξω όλα και ασκοθώ να φύγω από εδώ μέσα. Μας απειλείς κιόλας. Χριστίνα, θυμήσου αυτά που λες, έτσι. Θυμήσου αυτά που λες. Ήρθατε. Ήρθαμε. Πώς τα περάσατε? Θαύμα. Έχεις φαεί? Στη χώνεψη είμαι. Καλά, άμα θες έλα μέσα, έχω κάνει λίγη σπλήνα. Καλημέρα, γιαγιά. Καλημέρα, θησαυρέ μου. Πώς περάσατε χθες? Καλά. Είχε κέφι? Τσακίρ κέφι. Στενοχωρημένη σε βλέπω. Το στομάχι μου κάτι θα με πείραξε. Αφού πάτε και τρώτε τα σκατολογήματα που σας δίνουν. Αχ, βρε γιαγιά, κι εσύ. Ναι. Τι είναι? Έρχομαι. Τι έγινε, παιδί μου? Το Θοδωρή. Τη φώκια.
Ναι, τον ψάχνω από το πρωί, κάπου θα έφυγε. Ώρα του κάνει. Μα τι λες, γιαγιά, εγώ δεν μπορώ να ζήσω χωρίς το Θοδωρή. Πού πας, καλέ? Σπασία, πρέπει να σε αποχαιρετήσω. Γιατί φεύγω. Τι φεύγεις, πού πας? Άσε, μην το ψάχνεις τώρα. Η Ντορίτα το ξέρει? Θα το πάρει βαριά, λες, Άκου, Αντώνη, δεν υπάρχει μόνο η Ντορίτα στη ζωή σου. Δυστυχώς. Αντώνη, πώς αλλιώς να σου το πω? Υπάρχουν κι αλλού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια, Αντώνη. Δεν λέει, Σπασία, σε παρακαλώ, άσε με να Γιατί, Αντώνη? Τι? Αντώνη. Και τώρα το όνειρο. Τότε συμπαριασμένη. Ναι, Χριστίνα. Θέλω να σου πω κάτι. Πριν από λίγο, ο Αντώνης... Έφυγε. Πήρε και βαλίτσα. Καλά, γεια. Τι έγινε, ποιος έφυγε? Η Τιτίκα. Η γάτα. Ναι, γάτα. Καλά, πώς κάνεις εσύ για μια γάτα? Δεν ξέρεις τι ήταν για μένα αυτή η γάτα, Λουκά, γι' αυτό. Μα εσύ δεν τη χώνευες, όποτε την έβλεπες την κλώτσαγες. Γι' αυτό έφυγε, κατάλαβες, με τρώνε τύψεις τώρα. Έλα βρε Χριστίνα, εδώ φεύγουν άνθρωποι. Αυτό να μου πεις. Και γιατί ρώτησες αν πήρε βαλίτσα? Έτσι ρώτησα. Δεν το κατάλαβα, πάνω στην ταραχή μου, ποιος ήρθε. Τέλος πάντων, ρίξε μια ματιά εδώ σε αυτό τον διακανονισμό. Όχι, λέω να πηγαίνω, Λουκά. Επειδή έφυγε η γάτα. Έφυγε η γάτα, θα το μάθει η παιδερά μου, θα πάρει συγκοπή. Πρέπει να κανονίσω τις χειδίες, κατάλαβες. Συγγνώμη, Χριστίνα μου, πού το ξέρεις ότι έφυγε οριστικά? Αφού το είπε, παιδί μου, στην Ασπασία. Η γάτα, το είπε η γάτα. Το είπε. Τέλος πάντων, το νιαούρισε, άντε, γεια. Βρε Χριστίνα μου. Ή Μάρτον, κύριε. Μάμα, Παιδί μου, έφυγε. το ξέρω, αγάπη μου, έφυγε. Σώπα, πουλάκι μου, μπορεί να ξαναγυρίσει. Αποκλείεται. Με κάνεις έτσι, αγάπη μου, ραγείς στην καρδιά. Μάμα, εσύ δεν ξέρεις τι πλάσμα ήτανε. Εγώ δεν ξέρω. Θέλω να πω, ξέρω από αυτά που μου έχεις πει εσύ. Δεν ξέρεις σε τι σπάνιο είδος ανήκε. Σπάνιο, σπανιότατο. Εμένα ρώτα. Αυτή η σπανιώτης με έχει φάει εδώ και 10 χρόνια. Αλλά ξέρω που θα έχει πάει. Πού? Θα έχει πάει να βρει καμιά, βλέπεις είναι εποχή αναπαραγωγής. Τι λες, παιδί μου, αυτόν κάθε που τον πιάνει, μην την πω, σκόνται και φεύγει. Το έχει ξανακάνει. Και εσύ το ανέχτηκες. Τι να έκανα. Αυτά είναι ανήκουστα πράγματα. Δυστυχώς έτσι είναι. Θα ψάχνει για καμιά φώκια. Μορκαλά την είπες. Μάμα, ποτέ πια δεν θα του ξαναγαϊδέψω την πλάτη. Σώπα, αγάπη μου. Ούτε θα του ξανατραβήξω τις τρίχες από το μουστάκι του. Τέτοια του κάνες. Αχ, άκου να σου πω τι κάναμε όταν μέναμε οι δυο μας. Όχι, Ντορίτα, με αυτά προσωπικά σας θέλω. Όχι, άσε με να σου πω. Ντορίτα, εγώ είμαι μιας άλλης νοοτροπίας. Άκου. Πρώτα απ' όλα για να τον καλοπιάνω τον τάιζα. Στο στόμα. Βέβαια, το έδινα από αυτά που του αρέσουνε. Σαρδέλες, μαρίδες. Του αρέσαν οι μαρίδες. Το αγαπημένο του. Ναι. Και μετά του άλυφα την πλάτη με λάδι. Ντορίτα, λεφτά είναι η περιγραφή τώρα. Είχε ένα τρίχωμα. Ναι, ήταν τριχωτός. Από ό,τι μου έχεις πει δηλαδή, δεν. Αυτός εντωμεταξύ με γαργαλούσε με τη μουσούδα του. Όχι, μουσούδα, βρε Ντορίτα, εντάξει, είχε λίγο γαμψιμίτι, αλλά. Και μου έκανε κάτι τσαλίμια με την ουρά του. Ποια ουρά του? Την ουρά του. Έτσι δίθεν τάχα πως με χτύπαγε. Παφ. Είχε ο Αντώνης ουρά και δεν το ξέρα. Καλέ, ποιος Αντώνης, για τον Αντώνη μιλάμε τώρα? Αλλά για ποιον μιλάμε? Για το Θοδωρή. Ποιο Θοδωρή? Τη φώκια μονάχους, το έσκαζε από το θαλάσσιο πάρκο. Ντορίτα, σύνελθε, εκτός από τη φώκια το έσκασε και ο Αντώνης. Ο Αντώνης χαίστηκα. Μωρέ για τη φώκια χθες και οδύρεσαι τόση ώρα. Μάμα, η φώκια είναι είδος υποπροστασία. Άμα οι φώκες είναι είδος υποπροστασία, οι άντρες τι πρέπει να είναι? Σιγά τους άντρες. Εγώ όσο αγάπησα το Θοδωρή δεν αγάπησα άντρα. Τότε αγάπη μου να παντρευτείς μια φώκια, να πάτε και στην Αλόνσο να φτιάξετε μια φωλιά. Πώς θα καταφέρνεις πάντα και ευτελίζεις την κουβέντα? Άκουσε, Ντορίτα μου. Φώκες βρίσκεις, πολλές πας στην Γρυλανδία, να, κοπάδια. Αντώνη που ξαναβρίσκουμε. Τέλειωσε το μάθημα. Και που στο κάνω το μάθημα, εσύ ανεπίδεκτη είσαι. Ωχ, παράτα με. Έλα, Ντορίτα μου, εγώ τις συμπαθώ τις φώκες. Αλήθεια, έχω και ένα παλτό από φώκια. Τι έχεις? Ντορίτα, να σου εξηγήσω. Ντορίτα! Θυμάσαι εκείνη τη γούνα από φώκια που είχα, Που σου είχε φέρει μακαρίτης από το Παρίσι. Αυτό έμεινε. Το υπόλοιπο πήγε να βρει το μακαρίτι. Την κομμάτιασε. Σαν τη λυσασμένη. Τι μου λες? Ο προκομμένος, πού είναι? Πού θες να ξέρω? Μην του μιλάτε του παιδιού
αφήστε το να κλάψει. Με τα καυτά του δάκρυα το πόνο του να κάψει. Εσύ το βρήκες το φαρμάκι και να πιει του το δωσές. Δεν θα βρεις καλή αγάπη σαν κι αυτή που πρόδωσες. Δηλαδή άνοιξε και τον κατάπιε. Εσύ βρε Σάσα μου, πού λες να πήγε, Από εκεί που ήρθε. Δηλαδή, Στο Μεσολόγγι. αποκλείεται, εδώ στην Αθήνα είναι, ψάχνει να βρει δουλειά. Λες να μπάρκα, ρε. Αυτό τώρα που σου ήρθε. Ξέρω εγώ έτσι πως είναι αυτός ρομαντικός και φευγάτος. Αυτό είναι η Σάσα Μπάρκα, ρε. Θα τον πήρανε για μούτσο. Θα τον φάνει μαύρες θάλασσες. Θα τον ψήσει η Αλμύρα. Θα πάθεις κορβούτο. Σπίτι του θάνατο κάθε λιμάνι. Κάθε λιμάνι και καημός θα είναι ο καημένος. Και μετά από χρόνια θα γυρίσει θαλασσοδαρμένος, γερασμένος, θα σπρώξει την πόρτα και θα μπει. Ναι. Νοικοκυρέοι, είναι κανείς εδώ? Είχες λοιπόν. Γύρισα χώρες και χώρες, σαν και σένα καμιά. Καλώς ήρθες αγάπη. Βιαστείτε, παραμονεύει ο χάρος.